Είναι αυτό εδώ μπροστά. Αριστερά, ελάτε με κρατήσετε. Δεν ξέρεις το βίντεο. Τώρα περίμενε. Ευχαριστούμε. Όπως καλωσορίζουμε και τους καλλιτέχνες που είναι μαζί μας. Με τη σημερινή εκδήλωση ολοκληρώνεται ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκινήσαμε το Δεκέμβρη του 2014 και έχει να κάνει με την επέτειο του σταμάτη του Βούλγαρη, δεδομένου ότι ήταν αυτός ο οποίος έκανε το πρώτο σχέδιο, το πολεοδομικό της Πάτρας. Η πρώτη μας εκδήλωση είχε σαν περιεχόμενο την παρουσία της εξέλιξης της πολεοδομίας μέσα από τους χάρτες που είναι διαθέσιμοι μέσα στη συλλογή του Δήμου της Πάτρας. Είχε και ομιλίες οι οποίες έγιναν στην αγορά από ειδικευμένους ομιλητές και το δεύτερο σκέλος έγινε στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, στο Τμήμα Αρχιτεκτονικής Σχολής, πάλι με ομιλίες, όπου εκεί έγινε αναφορά στη σύγχρονη εξέλιξη της πόλης. Σήμερα λοιπόν με τη σημερινή εκδήλωση ολοκληρώνεται αυτός ο προγραμματισμός, ο οποίος στο σύνολό του γίνεται χάρη την οικονομική υποστήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού και γι' αυτό και τελεί υπό την αιγίδα του Υπουργείου. Και φυσικά για να συμβεί αυτό υπήρξε και η συνέργεια με την Εφορία Αρχαιοτήτων Αχαΐας. Έχουμε εδώ και την προϊσταμένη την κυρία Κουμούση, την οποία ξεκινάω να την ευχαριστήσω, διότι έχουμε έτσι ξεκινήσει σαν εταιρεία μια συνεργασία η οποία έχει ευοδοθεί και έχει πάντα πολύ καλά αποτελέσματα και πιστεύουμε έτσι θα γίνει και σήμερα. Θα της δώσω το λόγο μόλις ολοκληρώσω με τις ευχαριστίες. Λοιπόν, θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω καταρχάς τον Θοδωρή τον Γκόνη, ο οποίος μας τιμά με την παρουσία του και ανέλαβε να σκηνοθετήσει και να στήσει τη σημερινή παραγωγή. Το Θανάση το Δήμου, που είναι ο ηθοποιός και ο οποίος συνομιλούν για να μας πούν ακριβώς πώς είδε ο Βούλγαρης την Πάτρα όταν τη σχεδίασε και πώς την είδαν μεταγενέστερα, πώς φαίνεται μεταγενέστερα μέσα από τα λογοτεχνικά κείμενα. Για την όλη επεξεργασία των κειμένων την έχει κάνει ο Κώστας ο Λογαράς, τον οποίο ευχαριστούμε πολύ για τη δουλειά που έκανε. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Γιώργο Δίπλα, ο οποίος επενδύει με τη μουσική του και την προσωπική του και με αυτά που θα ακούσετε στη συνέχεια. Παίζετε δύο όργανα, εκτός από το πιάνο θα ακούσετε και ένα ακορντεόν το οποίο είναι προσφορά του Πατραϊκού Οδείου. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους τεχνικούς για την υποστήριξη και επίσης θέλω να ευχαριστήσω όλους το επιτελείο του Ανδρέα του Τσιλίρα και του Μόζαικ, το οποίο στηρίζει και διοικητικά και σε επίπεδο εκτέλεσης παραγωγής την εκδήλωση αυτή και γενικότερα είναι ένας συνεργάτης πολύτιμος. Με αυτά ελπίζω να μην ξέχασα κάποιον. Σας ευχαριστούμε λοιπόν πολύ. Ελπίζω να περάσετε καλά και δίνω το λόγο στην κυρία Κουμούση. Καλησπέρα και από μένα. Λίγο πιο πίσω. Πιο πίσω. Εγώ δεν σας παίρνω. Με ξέρουν. Σας ευχαριστώ πολύ και καλώς ήρθατε στο Ρωμαϊκό Στάδιο. Είναι ένας καινούριος αρχαιολογικός χώρος στην πόλη μας. Δεν έχει κλείσει ούτε 2 χρόνια από την εγγένειά του.
Και όταν σαν εφορία τον αναδεικνύαμε, τον στερεώναμε και τον αναδεικνύαμε, δεν ήταν ο στόχος μας μόνο να κάνουμε έναν ακόμη αρχαιολογικό χώρο σε αυτή την πόλη. Όχι ότι το μνημείο δεν το αξίζει, γιατί το μνημείο είναι ένα από τα σπανιότερα και τα σημαντικότερα του ελλαδικού χώρου. Αλλά ένας από τους στόχους μας ήταν, γι' αυτό και ο φωτισμός, γι' αυτό και η διαδρομή, πολλά πράγματα, ότι πρέπει να γίνονται εδώ στοχευμένες και επίπεδου εκδηλώσεις πολιτιστικές, παράλληλα με το αρχαίο οδείο, που εκεί έχουν το περισσότερο κόσμο μπορούν να δεχτούν, αλλά λίγος κόσμος, μικρές εκδηλώσεις, ατμοσφαιρικές όπως είναι αυτή που θα παρακολουθήσουμε σήμερα, που να ταιριάζουν με το μνημείο. Και γι' αυτό ακριβώς είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με αυτό και θέλω να ευχαριστήσω την εταιρεία Αρχαϊκών Σπουδών, τον Βαγγέλη τον Πολίτη και όλα τα μέλη του Συμβουλίου, αλλά και τα μέλη τα απλά, γιατί όπως ακριβώς είπε και επαναλαμβάνω, έχουμε μια συνεργασία η οποία έχει αποδώσει και τώρα περιμένουμε και άλλη συνεργασία. Και γι' αυτό και δεχτήκαμε με μεγάλη ευχαρίστηση αυτή τη συνεργασία και τον ευχαριστώ και τους ευχαριστώ όλους. Δεν θα πω εγώ τις ευχαριστίες για τους καλλιτέχνες, απλώς είναι μια εξαιρετική εκδήλωση και αυτό δεν το λέω απλώς εγώ, αρκεί να διαβάσετε την πρόσκληση για να καταλάβετε πόσο θα είναι όμορφη η βραδιά μας απόψε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι και ο εκπρόσωπος της Περιφερειακής Αρχής, ο κ. Σταυρουλόπουλος, ο οποίος θα κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Σχάτος, μέλος της εταιρείας, κύριε Πρόεδρε. Οπότε είναι διπλή η ιδιότητα. Και η κυρία Κουμούση είναι μέλος της εταιρείας. Εγώ νομίζω είμαι το νεότερο μέλος. Καλησπέρα. Δύο πράγματα μόνο πολύ σύντομα, εκ μέρους της Περιφερειακής Αρχής. Είναι πραγματικά μεγάλη μας τιμή και χαρά να βρισκόμαστε σε αυτόν τον χώρο, που είναι ένας νεοαναδεικνυόμενος χώρος για τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Ξέρετε, η Πάτρα το όποιο μεγαλείο είχε, το απέκτησε στα ρωμαϊκά χρόνια, όταν έγινε ελεύθερη η πόλη, και με το ρωμαϊκό υδραγωγείο και με το ρωμαϊκό οδείο, που κακώς το λένε αρχαίο οδείο, και εσχάτως με το στάδιο. Έχουμε μεγάλες ευκαιρίες να μπορέσουμε να την αναδείξουμε και τουριστικά και πολιτιστικά. Έχουμε εργαστεί με την Εφορία Αρχαιοτήτων επανειλημμένα πάρα πολύ αγαστά στην ανάδειξη αυτών των έργων και έτσι θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Ευχαριστούμε πολύ και ο λόγος στους καλλιτέχνες μας. Ο Σταμάτιος Βούλγαρης, οι σχέσεις του με τον Καποδίστρια και η εκπόνηση του πολεοδομικού σχεδίου για την Πάτρα. Ο Σταμάτιος Βούλγαρης υπήρξε μία από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες της νεοελληνικής ιστορίας, ιδιαίτερα στον τομέα της πολεοδομίας και της ανασυγκρότησης της χώρας μετά την Επανάσταση του 1821. Γεννημένος στο ποτάμι της Λευκήμης, στην Κέρκυρα, στα τέλη του 18ου αιώνα, ο Βούλγαρης ήταν ένας άντρας με εξαιρετική μόρφωση και σπουδαία γνώση των ευρωπαϊκών τεχνών και επιστημών. Η δε δράση του στην Ελλάδα του 19ου αιώνα αποδείχτηκε καθοριστική για την οργάνωση του νεοσύστατου κράτους. Ήταν έφηβος όταν οι δημοκρατικοί Γάλλοι έφτασαν στα Εφτάνησα. Οι φιλελεύθεροι νησιώτες τους υποδέχτηκαν με ενθουσιασμό ως ελευθερωτές. Μέσα στο γενικό κλίμα του πανηγυρισμού για την κατάργηση των κοινωνικών διακρίσεων που το αριστοκρατικό καθεστώς της Βενετικής κυριαρχίας είχε επιβάλει στα Ιόνια νησιά, ο Βούλγαρης κατατάσσεται στο γαλλικό στρατό. Ένα απροσδόκητο γεγονός άνοιξε αυτόν τον δρόμο για τον Βούλγαρη και συγχρόνως στάθηκε η μεγάλη τύχη για τη χαρισματική αυτή προσωπικότητα. Συγκεκριμένα, όταν οι Ρώσοι και οι Οθωμανοί πολιορκούσαν την Κέρκυρα το 1799 κατά τη διάρκεια των Ναπολεόντιων πολέμων, υπήρξε μια κρίσιμη στιγμή που η πόλη βομβαρδιζόταν ανηλαιώς από τους Ρωσότουρκους. Τότε ένας όλμος έπεσε έξω από το θέατρο.
Ο Βούλγαρης που έτυχε να βρίσκεται εκεί κοντά βγάζει με θαυμαστή ετοιμότητα το φυτίλι από τον Όλμο και σώσει τον κόσμο, αλλά και μια μικρή περίπολο Γάλλων στρατιωτών που βρίσκονταν εκεί κοντά. Ο Γάλλος στρατηγός Θαμπό, εντυπωσιασμένος από το θάρρος του γενναίου και ευκυραίου εφήβου, τον κατατάσσει στη φρουρά του νησιού και στη συνέχεια τον παίρνει μαζί του στο Παρίσι. Ο δρόμος ανοίγεται για αυτόν λαμπρός. Ως υπαξιωματικός αρχικά και αξιωματικός στη συνέχεια του γαλλικού στρατού, σπουδάζει στο Κολέγιο των 4 Εθνών και στην Ιστορική Γεωγραφική Υπηρεσία του Γαλλικού Στρατού, ενώ παράλληλα παρακολουθεί μαθήματα ζωγραφικής στο ατελιέ του φιλέλληνου ζωγράφου Νταβίτ. Βρέθηκε λοιπόν σε ένα Παρίσι που στις αρχές του 19ου αιώνα είχε ήδη αρχίσει να μετασχηματίζεται. Ο αστικός χώρος διερευνάται και αποτυπώνεται. Για να συντομευτούν οι διαδρομές, οι δρόμοι πρέπει να είναι ευθύγραμμοι, οι διασταυρώσεις σε ορθή γωνία, οι κατοικίες κατατάσσονται σε τύπους ανάλογα με την κοινωνικο-οικονομική θέση των ιδιοκτητών τους και επικοινωνούν με το δρόμο περνώντας κάτω από στοές ομοιόμορφες που προστατεύουν τους πεζούς από τον ήλιο και τη βροχή. Αυτές είναι οι πρακτικές οδηγίες που δίνονται στην αρχιτεκτονική σχολή του Παρισιού και που θα εφαρμόσει αργότερα ο Βούλγαρης στις νέες πόλεις που σχεδιάζει και στην Πάτρα. Παράλληλα με ορμητήριο, το Παρίσι ταξιδεύει σε όλη την Ευρώπη, στη Γαλλική Γουιάννα, στις Αντίλες, τη Μαρτινίκα και αλλού. Γνωρίζει τον κόσμο με τους πολιτισμούς, διευρύνει τους πνευματικούς του ορίζοντες, εμπλουτίζει και καλλιεργεί το αισθητικό του κριτήριο. Ποτέ όμως στη μακρά απουσία του από την Κέρκυρα και μολονότι είχε πολιτογραφηθεί Γάλλος πολίτης από το 1818, δεν παρέλειπε να εκφράζει την αγάπη του στη φυσική του πατρίδα. Το δοκίμιό του «Έλληνας ευγνώμων προς το πνεύμα του Λόρδου Βύρωνα» γράφτηκε το 1825, είναι η έμπρακτη απόδειξη. Συμμαθητής με τον Ιωάννη Καποδίστρια, ο Σταμάτης Βούλγαρης ήταν ένα από τα λίγα άτομα που τον συνόδευαν πάνω στο αγγλικό πλοίο Wordsfight, το οποίο απέπλευσε την πρωτοχρονιά του 1828 από την Αγκώνα για να φτάσει λίγες μέρες αργότερα το απόγευμα της 6ης Ιανουαρίου στον Ναύπλιον. Οι δεσμοί που ένωναν τους δύο άντρες, το Βούλγαρη και τον Καποδίστρια, από τα μαθητικά τους χρόνια, πρέπει να ήταν η αιτία που ο επτανησιακής καταγωγής Νικόλαος Λοβέρδος, ο οποίος υπηρετούσε στο Υπουργείο Στρατιωτικών της Γαλλίας, υπέδειξε στη γαλλική κυβέρνηση το Βούλγαρη ως τον περισσότερο κατάλληλο αξιωματικό για να ταχθεί με απόσπαση στην υπηρεσία του νέου κυβερνήτη. Γράφει ο ίδιος ο Βούλγαρης στις αναμνήσεις του: «Τον συνόδευσα ευτυχισμένος που μπορούσα να αφιερώσω τις μικρές μου δυνάμεις στην ευγενική του επιχείρηση, την οποία θεωρούσα ως ευχάριστο προάγγελο της ανεξαρτησίας της Ελλάδας, που τόσο ζωηρά επιθύμησαν και διακρίθηκαν άνθρωποι κάθε φρονήματος». Στον τομέα της πολεοδομίας η μεγαλύτερη κληρονομιά του Βούλγαρη είναι το σχέδιο που εκπώνησε για την αναμόρφωση της Πάτρας, μιας πόλης που είχε υπάρξει σημαντικό εμπορικό και στρατηγικό κέντρο κατά την εποχή των Οθωμανών. Όταν ανέλαβε τη σχεδίαση της Πάτρας, φρόντισε να δημιουργήσει ένα μοντέρνο, οργανωμένο πολεοδομικό ιστό με πλατείες, οδούς και δημόσια κτίρια που ακολουθούσαν τα ευρωπαϊκά πρότυπα του νεοκλασικισμού και της τάξης. Η δράση του δεν περιοριζόταν μόνο στο να διαμορφώσει την πόλη, αλλά και να ενσωματώσει μια νέα αρχιτεκτονική και κοινωνική αντίληψη στην ελληνική πραγματικότητα. Ο Καποδίστριας, που είχε ευρωπαϊκή παιδεία και έβλεπε την Ελλάδα ως μια χώρα που έπρεπε να οργανωθεί με όρους εξυγχρονισμού, ενέκρινε το έργο του Βούλγαρη και τον προσέλαβε ως τον άνθρωπο που θα αναλάβει τις πολεοδομικές ανασυγκροτήσεις. Άλλωστε ο νέος κυβερνήτης ήταν γνωστός για την προσήλωσή του στην τάξη και στην αναδιοργάνωση του κράτους και θεωρούσε ότι η αναμόρφωση των πόλεων θα έδινε στην Ελλάδα τη δυνατότητα να διαπρέψει στις διεθνείς σκηνές. Η προσωπική επικοινωνία Καποδίστρια Βούλγαρη, η αμοιβαία εκτίμηση και οι κοινές ιδέες για την αναγέννηση του ελληνικού κράτους καθόρισαν το έργο του ευφυούς πολεοδόμου Βούλγαρη.
Αν και το έργο του για την Πάτρα δεν ολοκληρώθηκε όπως αρχικά είχε σχεδιαστεί, η σημασία του παραμένει αδιαμφισβήτητη, ενώ οι ιδέες που επηρέασαν πολλές άλλες περιοχές της Ελλάδας. Από το σύνολο των 19 σχεδίων που ολοκληρώθηκαν την καποδιστριακή περίοδο, άλλα πραγματοποιήθηκαν και άλλα όχι, τα περισσότερα εξακολουθούν να ισχύουν για δεκαετίες αργότερα, ενώ αρκετά παραμένουν αναλύετα με ελάχιστες μετατροπές μέχρι τις μέρες μας. Ανάμεσα σε αυτά, της Τρίπολης, του Ναυπλίου και της Πάτρας. Ιδιαίτερα στο σχέδιο του Βούλγαρη για την Πάτρα, ο στρατιωτικός ορθολογισμός και η νεοκλασική πολεοδομία αποτέλεσαν τα βασικά χαρακτηριστικά της οργάνωσης των νέων τμήματων της κάτω πόλης των Πατρών και της διατήρησης με μικρές παρεμβάσεις του υπάρχοντος ιστού της Άνω Πόλεως, όπου ο ιστός υφίστατο σε καλή κατάσταση. Με αυτόν τον τρόπο και με τη συνεργασία και την υποστήριξη του Ιωάννη Καποδίστρια αποδείχθηκε εν της πράγμαση πως το όραμα για ένα νέο ελληνικό κόσμο δεν ήταν μόνο μια πολιτική ή στρατιωτική πρόκληση, αλλά μια πρόκληση για τη δημιουργία μιας οργανωμένης, προοδευτικής κοινωνίας που θα αναπτυσσόταν πάνω στις βάσεις της πολιτισμικής και επιστημονικής προόδου. Τον Αύγουστο του 1830 ο Βούλγαρης αρρωσταίνει από πνευμονική λίμωξη. Το 31 προάγεται σε ταγματάρχη και τίθεται σε διαθεσιμότητα, ενώ το 32 αποστρατεύεται οριστικά και ιδιωτεύει. Το 1834 επισκέπτεται την Αγγλία. 4 χρόνια αργότερα, το 1838, επιστρέφει στην Κέρκυρα και εγκαθίσταται στο πατρικό σπίτι του, όπου πεθαίνει το 1842. Υπήρξε ένας ευφυής πολεοδόμος, ένας ακέραιος χαρακτήρας, αφιλοκερδής και με λεπτότητα αισθημάτων, άνθρωπος του καθήκοντος και της αρετής, λογικός και δίκαιος, καλός αρχιτέκτονας με σπουδές στον τομέα της γεωδεσίας, του σχεδίου και της ζωγραφικής, ένας ευπατρίδης εξαιρετικός σε όλα, όπως χαρακτηρίζεται από τους ανωτέρους του στο στρατιωτικό του φάκελο. Μετά την αποστρατεία του το 1832 έγραψε 3 βιβλία, εκ των οποίων το πρώτο αναφέρεται στην περίοδο διακυβέρνησης της χώρας από τον Ιωάννη Καποδίστρια, με πολλές αξιόλογες πληροφορίες για το παιδικό του φίλο και πρώτο κυβερνήτη της Ελλάδας που είχε πρόσφατα δολοφονηθεί. Η τεράστια επιτυχία του βιβλίου και οι πολλαπλές επανεκδόσεις πρέπει να ενόχλησαν τη γαλλική κυβέρνηση, της οποίας ο ρόλος στη δολοφονία του Καποδίστρια δεν ήταν ξεκαθαρισμένος. Ίσως αυτή η αποδοχή του βιβλίου να ήταν και ο λόγος της πρόωρης αποστράτευσής του. Πάντως, μέσα από τα βιβλία του μπορεί να διακρίνει ο αναγνώστης έναν άνθρωπο ευαίσθητο αλλά και αυστηρό, με συγκροτημένη σκέψη και οραματιστή μαζί, αφοσιωμένο φίλο και πιστό συνεργάτη. Εδώ να δούμε πώς και πότε ο Καποδίστριας επισκέφτηκε την Πάτρα. Ο Καποδίστριας επισκέφτηκε την Πάτρα τουλάχιστον 4 φορές. Η πρώτη ήταν το Μάρτιο του 1829, σε μια προεκλογική εκστρατεία εν ώψη των εκλογών για την ανάδειξη των μελών της 4ης Εθνοσυνέλευσης. Μαζί του ήταν και ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο Νικήτας Σταματελόπουλος και ο Γιάννης Μακρυγιάννης. Φιλοξενήθηκε στο σπίτι του Λιμπέρη Ζαφυρόπουλου, συμπολεμιστή του Πάνου και του Γενναίου Κολοκοτρώνη. Ας γυρίσουμε όμως στην αλληλογραφία του Καποδίστρια με τον Βούλγαρη. Στις 29 Οκτωβρίου του 1828 ο Καποδίστριας έστειλε από τον πόρο γράμμα στο Βούλγαρη, ο οποίος είχε ήδη δείξει δείγματα των ικανοτήτων του, και στην Τρίπολη, όπου είχε αρχίσει ήδη ανοικοδόμηση βασισμένη πάνω σε δικό του σχέδιο. Η Τρίπολη ήταν μια κατεστραμμένη πόλη και χρωστά και αυτή στο Βούλγαρη την ανοικοδόμησή της, καθώς και το σχέδιό της. Βοηθός του Βούλγαρη και στην Τρίπολη ήταν ο Γάλλος Γκαρνό. Η επιστολή λοιπόν. Ιδώντες, κύριε Βούλγαρη, την επιτυχία νημώντε και του λοχαγού κυρίου Γορνότου, είναι ο Γκαρνό που λέγαμε προηγουμένως, περί το έργον ο αμφότεροι αναλάβετε την καταρχήν δηλαδή της κανονικής ανιδρύσεως της Τριπολιτσάς, ερχόμεθα να σας παρακαλέσομεν εις την αυτήν αντίληψη υπέρ
της των πατρών πόλεως. Οι μεν Τούρκοι και Άραβες ήδη εκείθεν εξέλιπων, ερήπια επί ερηπίων αφήσαντες. Οι δε πολίτες αυτής της άλλοτε ολβίας και ακμαζούσης, συντρέχοντες και τα ιδίας εστίας αναζητούντες, λιπαρώς εξαιτούνται παρά της κυβερνήσεως μηχανικούς άνδρας χαράξοντας τας γραμμάς, καθάς οι πολίτες σήμερον μεν καλύβας πήξουσι, εις αύτης δε Θεού ευδοκούντος, οικίας και πλατείας πόλην οικοδομήσουσι. Διό σας παρακαλούμε να μεταβείτε εις Πάτρας, προβάλλοντας και εις τον Κύριον Γαρνότον να συγκοινωνήσει και τούτο το έργο. Ο Βούλγαρης έφτασε στην Πάτρα στις 5 Δεκεμβρίου του 1828, μαζί με τον Καρνό, έχοντας μία συστατική επιστολή από τον Καποδίστρια για τον Μαυρομάτη. Πάτρε, 26 Ιανουαρίου 1829. Κύριε Πρόεδρε, έχω την τιμή να σας υποβάλω το σχέδιο της νέας πόλεως των Πατρών, του οποίου η εξοχότης σας ευδόκησε να με αναθέσει την εκπόνηση. Θεώρησα χρήσιμο να προσθέσω το σχέδιο μιας άλλης πόλεως, η οποία θα ειδύνατο να χαραχθεί από το πρανές του Γιαντία Γα μέχρι την παραλία, όπου οι έμποροι μόλις έκτισαν μερικάς οικοδομάς εις ακανονίστους γραμμάς. Όταν αυτές οι δύο πόλεις θα οικοδομηθούν εις όλη τον την έκταση, θα αποτελέσουν μια μεγάλη πολιτεία διαιρουμένη εις άνω και κάτω πόλη, όπως βλέπει της εις το συνημμένο σχέδιο. Αυτήν την φορά αποδέχομαι τα οδηπορικά μου έξοδα ως και τα έκτακτα έξοδα τα οποία μου χορηγούνται και τα προορίσω δια την δενδροφύτευση μιας λεωφόρου περιπάτου, η οποία προβλέπεται εις την άνω πόλη. Οι δημογέροντες επιθυμούν να δώσουν εις αυτήν την κάτω πόλη το όνομα Ιωαννούπολης. Η τιμή την οποία μου κάνουν οι κάτοικοι της Αχαΐας, δίδοντες εις εμέ τα δικαιώματα του δημότου, είναι πολύ κολακευτική δι' εμέ και μου αποδεικνύει ότι εξετίμησαν καλύτερα από τον κύριον αρχιστράτηγον τας υπηρεσίας τας οποίες παρέσχουν στην Ελλάδα, εφόσον εις την αναφορά του προς το Υπουργείο Στρατιωτικών ομιλεί για τους αξιωματικούς που εφάνισαν χρήσιμοι εις αυτήν την χώραν, χωρίς να με αναφέρει. Διατελώ με τα τιμής της εξοχότητός σας ταπεινότατος υπηρέτης Σταμάτης Βούλγαρης. Ιδού και η απάντηση του Ιωάννη Καποδίστρια. Εγίνη 7 Φεβρουαρίου 1929. Ελάβαμε το γράμμα της 26ης Ιανουαρίου ως και το υπόγραμμα της νέας των πατρών πόλεως και μεγάλο σας ευχαριστούμε διόσων κόπων ελάβατε εις εκτέλεση του έργου τούτου εν μέσω τοσούτων υστερήσεων και δυσκολιών. Πολλά ευτυχώς διενοήθητε το να ενώσετε το υπόγραμμα της νέας πόλεως με τα συντρίμμια της παλαιάς και το διανόημά σας παντάπαση αποδεχόμεθα. Αποδεχόμεθα δε και αυτό το υπόγραμμα, τούτο μόνο επικρίνοντες, ότι οι διαμετρήσεις αυτού φαίνονται επιμικέστεροι του δέοντος και οι δρόμοι έχουν συμπλατήτητα συμβίβαστον με του τόπου την έκταση, εξού έπεται εις τας μεγάλας του θέρους ημέρας να εμπίπτει ο ήλιος βαρύς και λίαν άχαρης εις τους δρόμους και της πλατείας τόσων ανοιχτάς. Επιθυμούμε λοιπόν, φυλατωμένης της διαθέσεως αυτή του υπογράμματος, να περισταλεί τούτο εις το συνεγκέτερον. Δεν ανήκει σε μένα κρίνω αν η προβολή δίδεται εις το φρούριον έχει το πλάτος κατά τους κανόνας του πολέμου, ενώ εμείς αυτή λέγεται ότι αν κτίσω συνοικίας πρέπει να τα σκάμωσει χωματεράς. Αν χρειάζεστε καμίαν στάθμην προς τελείωση του καλού έργου όπερ ηρχήσατε, ζητήσατε την κατευθείαν παρά του συνταγματάρχου κυρίου Ιδέκου, ως της έχει εκείνην την οποία ο τεχνίτης του Αγκώνος κατασκεύασε κατά τα υποδείξεις σας. Επειδή θέλετε να φυτεύσετε δέντρα με έξοδά σας, μας συγχωρείτε να συντροφεύσομεν, κάμνοντες και εμείς τα ημίσι έξοδα. Διπλού όμως εσωμένου του αριθμού των περί τη νέα πόλη δέντρων και επιτάφτη τη συμφωνία.
ότι η νέα πόλη να φυλάξει απλώς το όνομα της παλαιάς. Το αρχικό σχέδιο του Βούλγαρη προέβλεπε παρόδους στη μέση των τετραγώνων. Διασώθηκαν οι οδοί Βούρβαχη, Ασκληπιού, Καραμπίνη, Δρακοπούλου. Τέτοιοι πάροδοι ήσαν στο σχέδιο και οι οδοί όπως Φιλοπίμενος και Παντανάσης. Αλλά με αμοιβαίες υποχωρήσεις των οικοπεδούχων δημιουργήθηκαν οι σημερινοί δρόμοι. Αξίζει να σημειωθεί πως ο Βούλγαρης σχεδίασε την πόλη έως την Αγίου Ανδρέου και δημιουργούσε ένα τεράστιο πάρκο με δέντρα που θα φύτευε ο ίδιος, το οποίο θα περικλειόταν περίπου από την Αγίου Ανδρέου, τη Γούναρη, την Όθωνο Σαμαλίας και την Ζαΐμη. Διαβάζουμε επίσης πως ο Βούλγαρης θέλησε να διαθέσει τα χρήματα των εξόδων του για τη δημιουργία του πάρκου. Ο Καποδίστριας του ζητά να πληρώσει και ο ίδιος για την αγορά και φύτευση των δέντρων. Μια πόλη δεμένη στο λιμάνι της. Προτού χτιστούν τα κράσπεδα του λιμανιού της, πριν προσαράξουν στο μόλο της Αγίου Νικολάου τα πρώτα μεγαθύρια πλοία, υπήρχαν βράχια στην προβλήτα δεξιά και αριστερά. Πάνω τους άφηνες τα ρούχα σου και τα καλοκαίρια κολυμπούσες στα διαυγή ακόμα νερά του λιμανιού και διασχίζοντας μία μικρή λουρίδα θάλασσας έφτανες κολυμπώντας στον απέναντι κυματοθράφστη και έβλεπες σαν θεατής από απόσταση την πόλη αγκυροβολημένη στο λιμάνι της ανάποδα. Τα κτίρια, τα σπίτια και τα μαγαζιά, δέντρα, πλατείες, τραπεζοκαθίσματα, ο φάρος στην άκρη της λιθόστρωτης εξέδρας, ακόμα και η πάνω πόλη με το κάστρο της, ολόκληρη καθρεφτιζόταν στα ήρεμα νερά, μπροστά στα μάτια σου, μυστήρια και ελκυστική ως το βυθό της. Αλήθινος μετάξαν οι γόσοι στο κόλπο του Πατραϊκού. Δίπλα σου ψάρευαν τα οίκια, πετούσαν γλάρι και νεροχελίδωνα. Δρόμους της πόλης μου πιο ανοιχτής από τους θαλασσινούς του λιμανιού της δεν γνωρίζω. Περάσματα ορθάνυχτα από όπου όρμησαν οι άνεμοι της ιστορίας και του μύθου της. Το μεγαλείο της και τα πλούτη της, αλλά και βάρβαρη επιδρομή της. Ρεύματα της Ευρώπης, τέχνες, ιδέες και κινήματα πρωτοποριακά από τη Δύση, αλλά και οι αδυσόπιτοι εχθροί της, Γότθοι και πειρατές Σαρακινοί και Οθωμανοί, Πάτρα και πύλη ορθάνυχτη του λιμανιού της, άλλοτε η ωραία πύλη της Ακμής και άλλοτε η οδυνηρή της Παρακμής της. Πάντοτε όμως υπήρξε ο πιο στενός και ισχυρός δεσμός που ενώνει τους κατοίκους με το παρελθόν τους. Χρόνια και χρόνια, από τα πρώτα κιόλας ως τα μέσα του 60 η πόλη μεγαλώνει δίπλα στο λιμάνι της. Οι άνθρωποι μαζί της τρέφονται με μυρωδιές θαλασσινές, άρβοι και χρώματα και τρέχουνε τη φαντασία τους με μακρινά ταξίδια, στείλουν αυτοί στον άνεμο και ακούν το πέλαγο που βέρνεται σαν το κορμί, σαν την ψυχή του ανθρώπου. Νύχτα και μέρα αφουγκράζονται τα κύματα και σχεδιάζουν τη φυγή τους. Όλοι οι δρόμοι, οι κάθετοι και οριζόντιοι, στενά και σκοτεινοί παράδρομοι, κατηφορίζουν προς το λιμάνι και χύνονται σαν χήμαροι από παντού στην κήτη της Αγίου Νικολάου, δίπλα στο μόλο και στα ραξοβόλια του. Και περπατώντας πάνω κάτω στην προβλήτα κάθε γενιά, κάθε φορά χτίζει και μια εικόνα άλλη, τη δική της, για τον κόσμο έξω μακριά, πέρα από τη θάλασσα του Πατραϊκού, πολύ μακρύτερα από το δικό του στόχο. Παρόλο που τα βλέμματα και οι επιθυμίες των ανθρώπων αλλάζουν συνεχώς, όμως η Πάτρα παραμένει πάντοτε η ίδια. Μέχρι τη διαβρωτική κυριαρχία του Μπετών στα μέσα του 60 και ως τότε, συσπηρωμένη γύρω από το λιμάνι της, σε σαγηνεύει πάντα και σε ξεγελάει. Γιατί οι πόλεις που πλαγιάζουν δίπλα στα λιμάνια σου φουσκώνουν τα μυαλά με ταξίδια νοερά,
σε ξεσηκώνουν με την παράξενη εκείνη προσμονή του αγνώστου και την ίδια ώρα σε δένουν 2 και 3 φορές σφιχτά στις μαντεμένιες δέστρες της προβλήτας. Σε τυλίγουν με βαριές ανάσες με την οσμή του κόλπου τους, με ένα μπλε γλαυκό σαν γάζα από τον ήλιο του καλοκαιριού τους. Σε κρατάνε να μην φύγεις μακριά και αν φύγεις μην ξεχάσεις να γυρίσεις πίσω, να τριγυρνάς εδώ, σαν ξωτικό πέρα δόθε στα μουράγια της. Να βολοδέρνεις σαν στοιχειό ανάμεσα στις αποθήκες του μεγάλου λιμανιού της, στα δυο της τελωνία, στις παλιές της ταφιδαποθήκες και στις αποβάθρες της, δίπλα σε πλοία φορτηγά, στα καρνάγια και στους καρσανάδες της. Όλες οι λιμανίσιες πόλεις, ίδιες με γυναίκες λάγνες και ρωμένες, από τη μια σε διώχνουν και από την άλλη σου ζητούν με παρακάλια να γυρίσεις. Δίβουλες και δίθυμες, πότε σε προσπερνούν αδιάφορες κι άλλοτε ψάχνουν με αγωνία να σε βρουν. Πάτρα και Πόρτο και πολιτεία καταφύγιο του εξόριστου Πατρέα, λιμάνι απάνεμο για τον ξεριζωμένο από την πατρίδα του οικιστή της πόλης. Πέρασμα ξανά και σταυροδρόμι των ανθρώπων που δεν έχουν στον ήλιο μοίρα, η τελευταία πόρτα του παραδείσου. Darvazé Best, πόρτα του παραδείσου, ονομάζουν οι Αφγανοί το λιμάνι της Πάτρας τελευταίος του σταθμό πριν την πολυπόθητη άφιξη στην κεντρική Ευρώπη. Η τελευταία πόρτα του παραδείσου λοιπόν, για τους κατατρεγμένους πρόσφυγες και μετανάστες. Εδώ ζεσταίνουν με ποίησμα τον ηραίο τους και θρέφουν την ελπίδα πως θα αλλάξουν τη ζωή τους. Σήμερα αυτοί, εμείς παλιότερα, και αύριο ποιος ξέρει πως γυρνάει ο τροχός της μοίρας ο αέναος. Τώρα η Πάτρα στοιχιώνει μακριά από το λιμάνι της. Αποκλεισμένη από τη δική της θάλασσα μοιάζει με πολιτεία που απομακρύνεται από το παρελθόν της και τις μνήμες της. Δίχως το φάρο έμβλημα και ομφάλιο λόρο της, μας φικτιάζει την ερημιά της ασφαλτόστρο της εξέδρας της. Και έχω το φόβο μην τύχει κάποια νύχτα και η πόλη ξανοιχτεί στο άγριο πέλαγος. Μήπως κοπούν οι άγκυρες, λυθούν οι κάβοι της που την κρατούν δεμένη με τις μαντεμένιες δέστρες της προβλήτας της και σαλπάρει στα νυχτά. Φορτωμένοι ακυρωμένες υποσχέσεις, ματαιωμένες προσδοκίες και άπορα βλέμματα, φοβάμαι λέω, μήπως η πόλη πάρει από πάνω μας τα μάτια της και φύγει μακριά. Το σχέδιο, το σημερινό περίπου ιστορικό κέντρο, απετέλεσε ένα τολμηρό εγχείριγμα εκ μέρους του Βούλγαρη, όχι μόνο στα πλαίσια της Ελλάδας, αλλά και της Ευρώπης. Κατά τον Ντάντουελ, η Πάτρα ήταν σαν όλες τις άλλες τουρκικές πόλεις, αποτελούμενη από βρώμικους και στενούς δρόμους. Ο Βούλγαρης μετατρέπει τον ερημωμένο χώρο σε μια υψηλών προδιαγραφών πολεοδομική σύνθεση σε όλες τις λεπτομέρειες, με ιδιαίτερη μνήμα στο πράσινο και στη διάσωση των αρχαιοτήτων. Η σύνθεση έχει μερικά στοιχεία της αναγεννηξιακής πολεοδομίας, αλλά μόνο μερικά, διότι το πολεοδομικό πλέγμα είναι προσωπικό επίτευγμα του Βούλγαρη στα πλαίσια της ελληνικής ιστορικής συνέχειας. Και με μεγάλη διορατικότητα εκτελεί το σχέδιο και στην κάτω πόλη, κάτι που δεν του ζητήθηκε, που ήταν τότε αδόμητη. Η ανάλυση του σχεδίου ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, κυρίως διότι ολοκληρώθηκε σε ελάχιστο χρόνο και κάτω από συνθήκες αντίξωες. Πάνω σε αυτό το σχέδιο αναπτύχθηκε η πόλη των Πατρών και χωρίς το σχέδιο αυτό τίποτε δεν θα γινόταν. Η Πάτρα ως άνω πόλης θα ήταν απλώς μια βελτιωμένη τουρκόπολης. Η δε κάτω πόλης χωρίς σχέδιο θα χτιζόταν με το γνωστό άχαρο τρόπο. Ας ακούσουμε όμως τώρα την περιγραφή του βαβαρού αξιωματικού Χριστόφορου Νέζερ. Η πόλη είχε ήδη ευρωπαϊκής πόλεως όψιν. Το νεότερο μέχρι τις θαλάσσης εκτινόμενων τμήμας αυτής είχε καταληφθεί υπό ευκτίστων νέων οικημάτων. Εωδή ευρύνοντο, ο αΐρ πανταχώθεν ελευθέρος έπνεε. Τα καταστήματα ήσαν επί γης και πάντοτε ευάερα
και ψυχινά, αλλά την εξασκίων ευριών οδών βλάβην, την στενότητα πανταχού της Ανατολής αγαπώσει χάριν της σκιάς, οι εμπάτρες απέφευγον τότε, κτίζοντες εξεχούσας τας ανωτέρας των οικειών οροφάς και στηρίζοντάς τες ούτω μορφουμένας προστεγάδας επί τεινών στυλών. Ούτω τα πεζοδρόμια ήσαν απαλλαγμένα των διαπύρων ακτίνων του ηλίου. Το Παρίσι και η Πάτρα. Ο Βούλγαρης είχε ζήσει στο Παρίσι και ήταν σαφώς επηρεασμένος από το πρόγραμμα εξυπηρετισμού του Παρισιού, το οποίο κράτησε όλο σχεδόν το 19ο αιώνα. Η προσπάθεια είχε αρχίσει από τις αρχές του 19ου αιώνα και αργότερα ο Ναπολέον ο Τρίτος ανέφερε τον εξυπηρετισμό στο βαρόνο Ζόζοσεν Οσμό, ο οποίος υλοποίησε το περίφημο πρόγραμμα των ανακαινήσεων Οσμάν. Τα στενά δρομάκια και η στενότητα των κτηρίων παρεμπόδιζαν τη ροή της κυκλοφορίας, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται ανθυγιεινές συνθήκες διαβίωσης για τους κατοίκους. Να προσθέσουμε εδώ, συγγνώμη Μαέστρο, ότι ένας επίσης από τους λόγους που έγινε αυτό ήταν ότι είχαν προηγηθεί δύο επαναστάσεις του 1948 και του 1971 που σε μεγάλο βαθμό πέτυχαν λόγω της παλιάς ρημοτομίας, της μεσαιωνικής, την οποία μπορεί να έχουμε έτσι την αίσθησή της όσοι έχουμε διαβάσει τους αθλίους του Βίκτορο Σουκό ή όσοι έχουμε δει την παλιά ταινία με τον αξέχαστο Ζαν Καπέλ. Λοιπόν, η προσπάθεια αυτή ήταν σημαντικά δαπανηρή, αλλά σίγουρα λυτρωτική για τη Μεγαλούπολη και καθοριστική για το μέλλον της, αφού εξαιτίας αυτών των ανακαινήσεων κατέκτησε παγκόσμια τον τίτλο της πόλης του φωτός. Ο Βούλγαρης λοιπόν εφάρμοσε στο σχέδιο της Πάτρας όσα είχε δει και διδαχτεί στο Παρίσι. Ισχυρές αντιδράσεις. Η υλοποίηση του σχεδίου του Βούλγαρη βρήκε ισχυρές αντιδράσεις από τους τοπικούς γεωκτήμονες κοτσαμπάσιδες, γιατί έβλεπαν ότι η Πάτρα μέσα από ένα τέτοιο σχέδιο θα αποκτούσε προοπτική ανάπτυξης, κάτι που δεν το ήθελαν, αφού θα έχαναν την κυριαρχία τους αυτό. Ήταν εύκολο για αυτούς, με τη δύναμη και την επιρροή που είχαν, να βάλουν τους φτωχούς πατρινούς να παραπονεθούν στον κυβερνήτη για την εφαρμογή του σχεδίου Βούλγαρη. Τα προσωπικά, οικονομικά και πολιτικά συμφέροντα ήταν πάντα για αυτούς αυτός σκοπός. Έτσι, στις 30 Ιανουαρίου του 1829, οι δημογέροντες Θάνος Ματζαβίνος, Ανδρέας Καλαμογδάρτης και Αναγνώστης Γιαννακόπουλος έστειλαν αναφορά στον Καποδίστρια με την οποία σημείωναν ότι οι πτωχοί πατρέοι επεθύμουν να μην δοθούν εις την περιφέρεια Φρουρίου και Οδών τόσα πλούτη όσα ο σχεδιαστής κύριος... Τόσα πλάτη, συγγνώμη. Όσα ο σχεδιαστής κύριος Βούλγαρης ενέκρινε. Στην ίδια επιστολή ζητούσαν τονίζοντας ότι χρειάζονται έως 4.000 τάλιρα για να επισκευαστούν τα υδραγωγεία τα οποία εχαλάστησαν από Έλληνας και Οθωμανούς εις διαφόρους μάχας και πολιορκίας, και κατέληγαν ζητώντας να καθορίσει ο ίδιος ο κυβερνήτης από ποιον εθνικών πόρων θα εγίνονται τα ηρημένα αναγκαιότατα έξοδα, επειδή οι πολίτες των πατρών υστερούντο και τα προστοζήν ακόμη. Τελικά οι κοτσαμπάσιδες υποχρεώθηκαν να πληρώσουν από δικά τους ταμεία την επισκευή του υδραγωγείου της πόλης, όπως φανερώνει και σχετικό έγγραφο που το υπέγραφαν οι δημογέροντες Μπενιζέλος Ρούφος, Θάνος Ματζαβίνος και Ανδρέας Καλαμογδάρτης και οι μάστορες Νάσος Γεωργίου, Αναγνώστης Ιωάννου, Χρήστος Παναγιώτου, Βασίλειος Ζήσης, Χρήστος Ιωάννου και Πανταζής Μίτσου, και το επιβεβαίωνε ο δημόσιος μνήμονας Πέτρος Παλαμάς. Συγκεκριμένα οι δημογέροντες υπόσχονταν να δίδουν εις τους μαστόρους δια του δορισμένου παραυτών επιστάτου όσα τούβλα, καρφία, λάδι, βαμβάκι και εργαλεία ήθελε χρειαστούν για τας εργασίας αυτών. Να δίδουν επίσης διαπληρωμήν της ηρημένης επισκευής γρόσια 35.000
εκ των οποίων να μετρούν τώρα εις τους διαλυθέντας μαστόρους γρόσια 6.000. Το κρυμμένο σκηνικό της πόλης. Αν γινόταν να ξανάρθουν στη ζωή για λίγο μόνο όσοι γεννήθηκαν στην πόλη αυτή και πια δεν ζουν, όσους γνωρίσαμε στο παρελθόν και συνυπήρξαμε μαζί τους, θα βρίσκονταν σε τόπο άγνωστο για αυτούς και ξένο. Τίποτα δεν θα τους θύμιζε τις παλιές εικόνες που ήξεραν, τους δρόμους, τα κτίρια, τις συνοικίες, ούτε καν την ίδια τη θάλασσα. Όλα θα ήταν πρωτόγνωρα και ανίκια. Ακόμα και οι απέραντες εκτάσεις γύρω από την πόλη, που τις είχαν ζήσει σαν αλάνες και χωράφια, τώρα θα τις έβλεπαν μετασχηματισμένες σε λεωφόρους ή περιοχές πυκνοκατοικημένες. Πρώτα η μεγάλη περιμετρική διεύρυνε την πόλη και αγκαλιάζοντας την προστατευτικά της άλλαξε μορφή, ενώ η γέφυρα του Ρίου Αντιρίου έκανε αγνώριση τη φυσιογνωμία της περιοχής. Και πρόσφατα αυτή η περιμετρική, η δεύτερη, η μικρή, σαν τραβήθηκε ένα πέπλο και έδειξε μια άλλη οπτική της πολιτείας. Ένα κρυμμένο σκηνικό, όχι απλώς διαμόρφωση του χώρου. Γνωρίζαμε την πρόσωψη του Βασιλείου με το κάστρο του. Χρόνια και χρόνια ανεβαίναμε το λόφο. Τον περπατούσαμε πεζοί εποχούμενοι, μα αγνοούσαμε την άλλη του πλευρά, την απρόσιτη και μυστηριώδη. Και όπως ανοίγεις ξαφνικά μια πόρτα και μπαίνεις σε απόκρυφο δωμάτιο σπιτιού, έτσι αποκαλύφθηκε μπροστά στα μάτια όλων μια ακόμα πτυχή της ιστορίας. Το ρωμαϊκό υδραγωγείο από μια προαιώνιας εποχής πλουτίζει την πρωτεύουσα της Αχαΐας και βαθαίνει τη συνείδηση στον χρόνο. Τα αρχαία ίχνη ορθώνονται επιβλητικά, διεκδικώντας το μερίδιο που δικαιούνται στην παλίμψιστη ζωή της πόλης, της μάλλον αδιάφορης για τα κατάλοιπα του παρελθόντος. Δίπλα σε αυτά περνάνε άνθρωποι βιαστικοί με μηχανές και αυτοκίνητα, αναπτύσσοντας αγχωτικές ταχύτητες. Λίγο πιο πέρα, δύο απαλές κορυφές του λόφου λυγίζοντας ανάλαφρα σχηματίζουν εθαρρείς μια παιδική αιώρα. Κάτι χαμόσπιτα, ίσως μαντριά ξεχασμένα από τον προηγούμενο αιώνα, μοιάζουν παράτερα πλάι στα τούνελ και στους κόμβους της καινούργιας λεωφόρου, όμως σου δίνουν την εντύπωση πως χρησιμοποιούνται ακόμα. Κι ύστερα, παίρνοντας την κατηφόρα προς την έξοδο της πόλης, τα πεύκα δεξιά και αριστερά κατηφορίζουν μαζί σου προς τη θάλασσα, πυκνά και καταπράσινα σε μια ατέλειωτη ευθεία, ώσπου ξανοίγεται μπροστά σου, απαστράπτοντας ένα κομμάτι θάλασσας του κόλπου. Στο βάθος, απέναντι, η παλιοβούνα. Όλα μοιάζουν με καινούριο πίνακα ζωγραφικής, που διαπιστώνεις με έκπληξη ότι το πίσω από το τελάρο, η αφανής και άγνωστη πλευρά του δασιλείου, είναι το ίδιο όμορφη και ακόμα περισσότερο με τη γνωστή ως τώρα πρόσωψη, εφρόσινη και σαγηνευτική. Οι πόλεις μεγαλώνουν και αλλάζουν, όπως αλλάζει μεγαλώνοντας ένα παιδί. Παιδί δικό σου. Και το βλέπεις να ψηλώνει, να γίνεται άντρας ή γυναίκα, να μεστώνει το κορμί του και να δένει. Και φτάνεσαι ευχαριστημένος, πλήρης. Είναι το αισιόδοξο αίσθημα του κύκλου της ζωής και ένα μικρό κομμάτι του είσαι κι εσύ. Ξέρεις ότι ο βιωμένος χρόνος του είναι γεμάτος, ότι γερνάς και ανανεώνεται η ζωή. Έχει συνέχεια ο κόσμος. Δεν τα έχεις δει ακόμα όλα. Και αυτό είναι παρήγορο. Προπάντων, όταν φτάνει μια στιγμή που δεν νιώθεις ότι ζεις στην πόλη που ήξερες, ιδίως όταν περπατάς στους δρόμους της και σπάνια χαιρετάς ανθρώπους. Λίγοι σε χαιρετούν, οι περισσότεροι είναι άγνωστοι. Το σχέδιο του Βούλγαρη αποτελεί μεν τη βάση του σημερινού πολεοδομικού συγκροτήματος, διαφέρει όμως κατά πολύ από το σημερινό, σύμφωνα με την αρχιτέκτονα κυρία Χαρά Παπαδάτου.
Οι επεμβάσεις και οι κατά καιρούς τροποποιήσεις αλλίωσαν εντελώς τις θεμελιώδεις αρχές του. Η βασική κεντρική του σύλληψη ως προς τα σημεία αναφοράς, φρούριο προκυμαία, απαλήφθηκε εντελώς ή δεν αναγνωρίστηκε ποτέ. Αυτό που στην ουσία διασώθηκε είναι ο προσανατολισμός των δύο τμήματων ή η γωνία υπό την οποία τέμνονται και η αποδοχή αυτών τούτων των τμήματων. Οι επεμβάσεις όμως συνεχίστηκαν. Οι αλλοιώσεις είναι τριών ειδών. Α. Μείωση πλατιών και ζωνών πρασίνου. Στην παραλιακή περιοχή οι 5 πλατείες έγιναν 2. Η παραλιακή ζώνη, στην οποία ο Βούλγαρης σχεδίαζε ένα γραμμικό άλσος, για το οποίο διέθεσε την αμοιβή του και το οποίο θα έκλεινε την πόλη από την πλευρά της θάλασσας, οικοπεδοποιήθηκε. Αργότερα δεν θεωρήθηκε η ζώνη αυτή η καλύτερη λύση για τη διέλευση της σιδηροδρομικής γραμμής. Έτσι το άνοιγμα της πόλεως προς τη θάλασσα καταστράφεται ριζικά. Οι ζώνες πρασίνου γύρω από το φρούριο και η αδόμητη ζώνη που περιλαμβανόταν μεταξύ των οδών Αγίου Γεωργίου και Υψηλάντου και που συνέδεε το χώρο του φρουρίου και της πλατείας Υψηλών Αλωνίων, οικοπεδοποιείται. Η έλλειψη ευαισθησίας για την αρχαία κληρονομιά είναι χαρακτηριστική παρά την προτροπή του Βούλγαρη προς τούτο. Β. Η αλλαγή της πολεοδομικής μονάδας. Τετράγωνα με εσωτερική αυλή. Η μετάθεση δηλαδή της πολεοδομικής μονάδας από το ενοποιημένο οικοδομικό σύστημα κατά τα πρότυπα της Δύσης στη μεμονωμένη ιδιοκτησία. Γ. Στο X. Η κατάργησή τους σε πολλές περιπτώσεις, η οποία προωθήθηκε από το Δήμο σε διάφορες χρονικές περιόδους. Το μεγάλο άλμα από τη δεκαετία του 60 στη μοντέρνα σημερινή πόλη. Ο ήχος του τελευταίου τρένου σέρνεται πάνω στις ράγες φωτισμένο αμυδρά. Το φεγγάρι μπαινογένει ανάμεσα στα λιγοστά σύννεφα. Κάποιες γυρλάντες με λαμπιόνια στους κεντρικούς δρόμους είναι ακόμα αναμένες. Τίποτα δεν δείχνει να διακόπτει την επαρχιακή μονοτονία. Γιατί στη δεκαετία του 60, στα χρόνια της ρουτίνας, οι μέρες στην αχαϊκή πρωτεύουσα τέλειωναν κανονικά και οι νύχτες άφησαν στην ώρα τους. Τις μικρές βραδινές ώρες η πόλη ησύχαζε, οι δρόμοι της που έσφιζαν όλη μέρα από ζωή, μετά τις 11 το βράδυ ξαφνικά αραίωναν. Έμενε σκοτεινή, ακίνητη, έρημη επαρχία. Και έπαιρνε μια ιδέα αμυδρή πως θα ήταν αυτή η πολιτεία αν σταματούσε να αναπνέει ξαφνικά, αν την τύλιγε ένα μαύρο σύννεφο. Όσο και την ψυχοσύνθεση των κατοίκων και τους κανόνες που όριζαν τη ζωή τους, ήταν δύσκολα να τα εξηγηνιάσεις. Μόνο κάποιος από την ίδια χάρα θα μπορούσε ίσως να περιγράψει την ελικοειδή σκέψη των γηγενών και να την ερμηνεύσει. Τον αμφίθυμο χαρακτήρα τους, τη συναίσθηση μιας έλξης ισχυρής για την πόλη τους και μαζί μιας έντονης απόθυσης. Τον καθοπρεπισμό δίπλα στην αλέγρα διάθεση, τον συντηρητισμό πλάι-πλάι με το ανοιχτό μυαλό τους. Η ζωή τους βάδιζε πράγματι στο σκηνή του ακροβάτη, ένα πλέγμα άγραφων κανόνων και λεπτών ισορροπιών. Και ποιος θα το φανταζόταν τότε, όταν βάδιζε στη σκοτεινή και έρημη ρίγα Φεραίου, με τις έντονες ως μέσα από τα χοντρομπακάλικα, τα καταστήματα με γεωργικά εργαλεία και υφάσματα, αποθήκες με αγροτικά μηχανήματα και πελάτες που ερχόντουσαν από τα γύρω χωριά. Ποιος, λέω, να το φανταζόταν ότι η ταπεινή και ασήμαντη ρίγα Φεραίου θα γινόταν στην καινούργια εποχή αυτός ο πάνφωτος δρόμος που ελκύει την πιο τρέντη κοινωνία των πατρών. Η μοντέρνα πόλη είναι έτοιμη να σου ιστορίσει μισού αιώνα αλλαγές. Να σε ξαναγήσει στο καινούριο το λιμάνι, να σε ταξιδέψει στη νέα περιμετρική, ένα τόξο που αγκαλιάζει την πόλη προστατευτικά και καταλήγει στη γέφυρα Ρίου Αντιρίου. Είναι πρόθυμη η νέα πρωτεύουσα της Αχαΐας να σου αφηγηθεί τα παραμύθια της. Και λίγο ανακαλύπτεις τα στέκια και τις διαδρομές της Μεγαλούπολης. Ξανήγεσαι στις παραλιακές λεωφόρους της και στους πεζόδρομους, σε άγνωστα περάσματα,
στις νεόχτιστες περιοχές και απορείς πώς ξεπετάχτηκαν τόσες καινούργιες ηλικίες, πότε ξεφύτρωσαν απέραντες γειτονιές. Είναι δύσκολο να φανταστείς ότι η μικρή εκείνη επαρχία έχει μετασχηματιστεί σε αυτό που τώρα βλέπεις να απλώνεται μπροστά σου. Η πολύβουη πόλη με τα καφέ της παραλιακής, τα καφέ της παραλιακής, τους πεζοδρόμους των 3 ναυάρχων, το πρόσφατο πεζοδρομημένο κέντρο, λακκοστρωμένο το οδόστρωτο σαν καλντερίνι με κύβους τετραγωνισμένους. Μια πολύβουη μεγαλούπολη με το χαρμάνι από ορδές άγνωστων ανθρώπων, καινούριους σωματότυπους και αλλιώτικες φάτσες που εμπλουτίζουν με την παρουσία τους στην πόλη της νέας εποχής και κατακλείζουν τους δρόμους της. Στις πολυσύγχρονες καφετέριες της Ρίγα Φεραίου, δρόμου βιτρίνα της σύγχρονης Πάτρας, συναντάς όλες τις φυλές της πόλης. Ένα πλήθος καφετέριες και καλοπιστικά φυτά σε ζαρδινιέρες δίνουν την ψευδαίσθηση λονδρέζικης ατμόσφαιρας, ψοφάνε για τα μεγαλεία εντόπιοι. Γιατροί και δικηγόροι, οι άνθρωποι απλοί, γέροντες νεάρχοντες, νέοι γερασμένοι πριν την ώρα τους, απολαμβάνουν καθημερινά αυτό που ο καθένας τους νομίζει ότι είναι ή θα ήθελε να είναι. Δυο-τρεις μουσικάντιδες και άλλες τόσες πάντες παίζουν για τους υπερήλικες ήχους ρετρό και παλαιικά τραγούδια. Σπουδαστές και φοιτητές, ψαγμένοι νεολαίοι, αγόρια και κορίτσια συνομιλούν, χειρονομούν, πίνουν φραπέ χαζεύοντας τον κόσμο που περνά. Σε αυτά τα στέκια των ψαγμένων εδώ και αλλού, στο Μάκινα, στο Pop Horn, στο Σίντου, τα πρόσωπα εναλλάσσονται συνέχεια. Καινούργια εμφανίζονται, τους βλέπεις σήμερα, αύριο τους χάνεις. Αξιότιμοι δημογέροντες. Πάτρα, 22 Φεβρουαρίου 1829. Τα ωραία αρχαία μνημεία της Ελλάδος που φυλάσσονται με θρησκευτική ευλάβεια στα μουσεία της Ευρώπης, σε συνδυασμό με τη λάμψη των ενδόξων στιγμών της ιστορίας της, προκάλεσαν τον ενθουσιασμό ο οποίος οδήγησε στην ένθερμη υποστήριξη της ευγενούς υπόθεσης της και στη μεγαλειώδη ναυμαχία του Ναβαρίνου. Αυτή η ναυμαχία συνέβαλε πάρα πολύ στον προσδιορισμό του μέλλοντος της Ελλάδας και στην κατάταξή της μεταξύ των ανεξάρτητων εθνών. Άξιοι δημογέροντες, μην αφήνετε επομένως πλέον αυτά τα πολύτιμα μνημεία που άλλοτε κοσμούσαν και κολάκευαν την πλούσια και όμορφη Αχαΐα να μένουν αναξιοποίητα και ξεχασμένα. Με τη βοήθειά σας, ας συγκεντρώσουν οι κάτοικοι της Αχαΐας κάθε τη σκόρπιο, είτε επιγραφές είτε γλυπτά, είτε αρχιτεκτονήματα, είτε οτιδήποτε άλλο αρχαίο, για να τοποθετηθούν μια ημέρα στο Εθνικό Μουσείο που προτίθεται να είναι κύριο κυβερνήτης και από το οποίο οι Έλληνες θα μπορούν να αντλούν μαθήματα ηθικής, ηρωισμού και καλεσθησίας. Αυτό το μουσείο θα προσελκύσει στην Ελλάδα μορφωμένους αλλοδαπούς που είναι τόσο απαραίτητοι για την πρόοδο του πολιτισμού της. Μην εγκαταλείπετε στην τύχη τους αξιότιμοι συμπατριώτες αυτά που μπορούν να συμβάλλουν στην ανέγερση ενός τόσο ωραίου και χρήσιμου μνημείου. Έχω την τιμή, με σεβασμό κύριοι, να είμαι ημέτερος, ταπεινός και ευπηθής υπηρέτης σας, Σταμάτης Βούλγαρης. Οι δημογέροντες ανταποκρίθηκαν θετικά στην πρόσκληση του Βούλγαρη. Οι δυνατότητες τους όμως και οι προτεραιότητες της εποχής ήταν άλλες. Σε κάθε περίπτωση αξίζει να επισημανθεί η πρωτοποριακή για την εποχή αφοσίωση του Βούλγαρη και ιδιαίτερα του Καποδίστρια σε ό,τι έχει σχέση με την αξία και τη φύλαξη της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Ο Καποδίστριας έθεσε σαν πρώτη προτεραιότητα την ίδρυση μουσείου και το υλοποίησε. Η προσπάθεια του Βούλγαρη δεν πήγε χαμένη, αφού οι πατρινοί άρχισαν να αντιδρούν στο κλέψιμο των αρχαίων και στη συνέχεια να φυλάσσουν τα αρχαία στα υπόγεια των σχολείων μέχρι να ιδρυθεί το πρώτο αρχαιολογικό μουσείο της πόλης. Η απάντηση των δημογερόντων στο Βούλγαρη δόθηκε με το παρακάτω σύντομο γράμμα. Η κεντρική δημογεροντία της Αχαΐας προς τον κύριο Σταμάτη Βούλγαρη. Η δημογεροντία άκουσε με μεγάλο ενδιαφέρον την ανάγνωση της επιστολής σας
και υιοθετεί την άποψή σας όσον αφορά τη συγκέντρωση των υπολειμμάτων των αρχαίων μνημείων μας, που είναι διασκορπισμένα στην επαρχία μας. Με την ευκαιρία σας γνωρίζουμε με ευχαρίστηση ότι η σοφή και πατριωτική πρότασή σας άρχισε ήδη να εκτελείται για τη Δημογεροντία Ρούφος Μαντζαβίνος Καλαμογδάρτης, Πάτρα, 24 Φεβρουαρίου του 29. Αν κάνεις έτσι με το δάχτυλο και φύγει η σκόνη, θα δεις μπροστά στα μάτια σου ένα τζαμί, εκεί που τώρα βρίσκεται ο ναός του Παντοκράτορα. Και αν πεις και σκάψεις μάλιστα και πιο βαθιά, θα βρεις θεμέλια ενός παλιότερου ναού, σε Δία Παντοκράτορα και εκείνος αφιερωμένος. Στην Πάτρα ο Παντοκράτορας, το λένε στην πάνω πόλη, μοιάζει με αυτοκράτορα που τον λατρεύουν όλοι. Χάλκινη είναι η τρούλη του, χάλκινη η σκεπή του, και όταν δακρύζει ο ουρανός, στάζει χαλκό η φωνή του. Πράσινο στο φθινόπωρο, χρυσό στο καλοκαίρι, έχει σημάδι από χαλκό στο αριστερό του χέρι. Στη Πάτρα ο Παντοκράτορας, το λένε στην πάνω πόλη. Μοιάζει με αυτοκράτορα που τον λατρεύουν όλοι. Χάλκινη είναι η τουρλή του, χάλκινη η σκεπή του. Κι όταν δακρύζει ο ουρανός, στάζει χαλκό η φωνή του. Πράσινο στο φθινόπωρο, χρυσό στο καλοκαίρι. Έχει σημάδι από χαλκό στα αριστερό του χέρι. Στην Πάτρα ο Παντοκράτορας μου έδωσε το χρώμα. Να ζωγραφίσω το φιλί που μου δώσε στο σώμα. Να ζωγραφίσω το φιλί που μου δώσε στο στόμα. Να ζωγραφίσω το φιλί που μου δώσε στο στόμα.